Θαυμάστε, θαυμάστε. Καλά, κοιτάξτε. Καλησπέρα. Ναι. Τι άντρα έχω εγώ δίπλα μου, ρε παιδί. Τον 73, τον καλύτερο. Που όπου και να με πας θα βγάλουμε λεφτά όπως βλέπω. Πόσο σ' αγαπάω, πόσο. Πόσο? Πολύ. Α, μετριέται. Πολύ. Μετριέται. Μέχρι τον Άρη. Ποιον Άρη? Τον πλανήτη. Και πιο μακριά. Πιο μακριά την έχει. Έχει άλλους πλανήτες. Δεν είμαστε μόνοι μας, Μαρία, σε αυτό το σύμπαν. Περίμενες Παρασκευή αυτό το μήνα για να μου το πεις. Ναι, δεν θέλω να ταραχτείς. Σου δίνω χρόνο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Τι γίνεται, Παρασκευή? Δόξα τω Θεώ. Παρασκευή, Και προβλέπετε Σαββατοκύριακο. με βροχές, Αλήθεια, να Άρα τα χειμωνιάσει. μάθετε. Δόξα τω Θεώ να βάλουμε τις μπότες που έχουμε αγοράσει. Πολύ βροχή. Τέλεια, τα πρωτοβρόχια. Τι κάνετε, Καλά, μια χαρά. Χρόνια πολλά, ρε Χρόνια Γιώργο. πολλά να τα Ευχαριστώ πολύ. καταστήσεις! Γενέθλια. Α, γενέθλια. Καλέ, το ξέχασα. Κλείνει τα 40, κλείνω τα 21. Τι λες, Τα πώς. Και γίνεται ασπρόμαυρη οθόνη. 32. να τα εγκαταστήσεις. Άρα τι συμπέρασμα βγάζουμε, ότι από τους 4 ποια είναι η μικρότερη? Εγώ. Εσύ πόσο είσαι? 26. Και πέρσι πόσο ήσουν? Και πρόπερσι τόσο ήσουν. Και Έλα, στο ρε. καφέ 26 ήσουν. Δεν Με μεγαλώνει. γνώρισες 21, στα 22 και έγινα Την 26. πιο τρυφερή σου ηλικία και πώς κατήντης. Είχες να καλύψεις το ταλέντο μου από τότε. Μάλιστα. Και εγώ και ο κύριος Δαραβίγκας. Σου έχω μετά ιστορία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι φορέθηκε. Τελευταία μέρα, σήμερα απονομές, χαμός. Ναι, κοίταξε, καλή αρχή. Να τα πάρουμε έτσι Πολύ τα πράγματα. ωραία. Ναι. Δεν ενθουσιάζομαι. Μου αρέσει πάρα πολύ γαλάζιο με μαύρο συνδυασμός. Το μαλλί είναι πάρα πολύ ωραίο και το μακιγιάζ μου αρέσει δηλαδή. Αλλά κάπως. νομίζω ότι δεν είναι. Νομίζω ότι είχε δυνατήσει πολύ στο πρόσωπο. Ναι. Και νομίζω πως το πιασμένο πια την κάνει λίγο άγρια. Α, όχι, εμένα μου αρέσει το μαλλί. Ναι. Το φόρεμα δεν μου αρέσει εμένα. Κάτι δεν μου αρέσει το φόρεμα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που λέει η Μαρία, πάντως έχω να σου πω. Θα την προτιμούσα με το μαλλί κάτω. Το φόρμα μου αρέσει πάρα πολύ. Το μαλλί κάτω την κάνει πιο Παιδιά, σεξι, πιο κλασσά, δεν ξέρω. με Εγώ συμφωνεί. το αγαπώ το πιάσιμο όπως το έχει κάνει στο μαλλί και το χρώμα που αρχίζει και κοκκινίζει λίγο είναι ένα πιο μελί. Δεν σ' αρέσει? Μ' αρέσει. Απλά θεωρώ ότι επειδή είχε δυνατήσει πολύ στο πρόσωπο, τα μαλλιά της είναι πιο ωραία κάτω. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, ζάπινγκ θα πω. Έτσι. Αχ, ξύνεται. Φαγούρα. Παιδιά, λέω πάρει είναι αυτό. Ο Χριστός και η Παναγία είναι αυτό. Δεν είναι λεοπάρα. Αυτό είναι καναπεδί. Το ωραίο. Το τυγρέ, το μπαμπόλ. Το μπαμπόλ. Δηλαδή. Της μπαμπός. Της μπαμπόλ. Καλό. Δεν είναι ωραίο αυτό που φοράει το κορίτσι αυτό και νομίζω ότι ξεκινάνε όλα τα προβλήματα από τον κνισμό τη. Πρώτον, που είναι χρωματικό. Και δεύτερον, πιστεύω ότι είναι πολύ λάθος αυτό το μαλλί. Το μαλλί είναι ακόμα μαύρο μέσα, έτσι. Είναι λάθος ακόμα. Δεν είναι λάθος. Να σου πω κάτι, αλλά με βρίζετε. Νομίζω ότι τα χρώματα ταιριάζουν με την κοπέλα. Δηλαδή τα μπέκ της βέβαια. πάνε με το μαλλί της Ναι, και όλο ναι, ναι. αυτό. Βέβαια, δεν αντιλέγω, αλλά είναι τα κακαμπέζ. Δεν είναι καλό αυτό που Απλά πρέπει φοράει. να λίγο να αλλάξει το μαλλί της. Κάτι να κάνει να το βάψει όλο κάτι ή να το κάνει όλο κάτι. Μάλιστα. Οπότε που καταλήγουμε. Λαβή Πασούμ, υποψήφια. Ξεκινάει το χορό. Ζάπινγκ. Είναι τέλειο δηλαδή. Σήμερα είναι πολύ καλός, παιδιά. Φοράει το μαύρο που κόβει. Δεν φαίνεται τόσο. Με άσπρο παντελόνι, ρε παιδί Ναι, αυτό μου. δεν το είχα δει. Με άσπρο παντελόνι, Ναι, έχει τσόκαρο λείπει από κάτω. Παλιά που δίκιο. τα βάζανε. Αλλά Να είναι ρωτήσω κάτι. όμορφος. Είναι ωραίο το μπλουζάκι, παιδιά. Είναι πολύ ωραίο. Και με το Michael πάνω. Βέβαια, τι έχει πάνω. Michael Jackson, δεν Τον έχει. είδες. Ο Μάικλ είναι. Πού τον είδε. Τι Α, έχει. μπράβο. Το Μάικλ Τζάξον, για πες τώρα, σ' αρέσει. Όχι. Γιατί. Αυτό είναι. Πρέπει να σεβόμαστε τον νεκρό καταρχήν. Και να μην τον φοράμε σε μπλούζες. Εντάξει, αλλά αφού έχει βγει σε μπλούζα, τον τίμησε με τον τρόπο του. Ωραία, να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Τον Αλέξανδρο. Αλλά επειδή δεν μας ακούει εσάς. Μάλιστα. Όταν τα αγοράκια φοράτε λευκά παντελονάκια, Ναι. τι εσώρουχο πρέπει να φοράτε από μέσα για να μην διαγράφει και να φαίνεται? Γιατί εμείς έχουμε και αυτά που είναι λίγο υφασματάκι που μπορούμε να τα βάλουμε. Εσείς τι φοράτε? Για τον Αλέξανδρο ρωτάς, γιατί ο Αλέξανδρος μπορεί και να μην φοράει. Μπορεί. Μπορεί να φοράει σπασουάρ για να μην διαγράφεται. Τι είναι το σπασουάρ? Είναι το ανδρικό string. Όχι ακριβώς.
κορδονάκι. Α, που φοράνε οι αθλητές. Ναι. Α, μάλιστα. Αλλά δεν ξέρω, απλά το άσπρο παντελόνι δεν πρέπει να φοριέται. Πώς να το πω, είναι ωραίο να το βλέπεις στη βιτρίνα και να μην το βάλεις ποτέ. Ναι, αλλά με τι χρώμα ισόρροπο τελικά το φοράμε. Λευκό, παιδιά. Λευκό. Με λευκό και να μπες που να έχει φάσα πολύχρωμη. Γιατί όταν σκύψει, να φανεί, αλλά. Έχεις δει πολύ κόσμο να σκύβει μπροστά σου με άσπρο παντελόνι και πολύχρωμη φάσα μου. Ενώ να είναι λίγο πιο loose το Ωραίες παντελόνι. παρέες, εκεί καταλήγουμε. Συγχαρητήρια. Θέλω να μου πεις πού στέλνεις τους γονείς 4 με 6 να μην βλέπουν την εκπομπή, ρε παιδάκι. Τη βλέπουνε. Congratulations. Zapping. Είναι πολύ ωραία. Είναι τραγικό. Γιατί? Γιατί το military δεν το καταλαβαίνω, παιδιά. Δεν σ' αρέσει. Καθόλου. Πολύ ωραίο το βρίσκω κι εγώ. Εγώ θεωρώ ότι είναι από τα ωραία αντισήματα και το μαλλί το άλλαξε. Ναι, Όχι στο αλλά- ξανθό, στο πράσινο. Είναι ένα καστανοπράσινο. Δεν είναι ωραίο το μαλλί, παιδιά, γιατί δεν τη βοηθάει ένας άνθρωπος. Νομίζω πάντως ότι στο πιο σκούρο Το θα είναι μπλουζάκι καλύτερο το αυτό μαλλί σας της. αρέσει δηλαδή. Μας αρέσει ο συνδυασμός πάρα πολύ ωραίος. Είναι τολμηρός. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ τολμηρή και ωραία σήμερα. Και εμένα μου αρέσει σήμερα. Δεν είναι για κάτι. Είναι Υποψήφια για αυλώνα. ποτέ, όχι. Είναι για αυλώνα. Μάλιστα. Να πάει να κάνει συναυλία. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι υποψήφια προφανώς, αλλά ήταν σε πολύ ωραίο δρόμο. Το μαλλί, τολμώ να πω να το σκουρίνει ακόμα λίγο. Συγγνώμη, όχι. Ζάπινγκ, Κατερίνα. Εγώ διαφωνώ. Η Ελεονόρα σήμερα δίχασε με αυτή την ολόσωμη φόρμα, Ναι, θέλω να σου πω. γιατί ναι, μεν διαγράφει την πολύ ωραία σιλουέτα. Το πάνω είναι υπέροχο. Το πάνω, παιδιά, Και να λίγο σου πω, βραδινό με το στρας. Όλο είναι ωραίο νομίζω. Δεν. Όχι, Παιδιά, παιδιά, είναι τέλειο ωραίο. είναι. Βλέπεις, είναι Τέλειο. πολύ ωραίο. Ναι, αλλά στο πίσω δεν είναι ωραίο. Στο πίσω δεν την κολακεύει γιατί είναι πολύ ψηλά το αυτό εδώ. Όχι, όχι, όχι. όχι. Η Το μέση. πίσω είναι Γράφονται χάλια, όλα. παιδιά. Δυστυχώς το πίσω είναι χάλια. Το μπροστά αυτό Είναι πολύ ωραίο. έχει ενδιαφέρον γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό το χρώμα με το κόκκινο μαλλί. Μπράβο, τη πάει αυτό το μπέζ είναι αυτό το χρώμα. Τη Τη Σάμου είναι, αλλά Πολύ της είναι, πάει. αυτό το στράζ για πολύ πρωί νομίζω πως είναι λάθος δηλαδή και κόκκινα από κάτω τα παπούτσια. Όχι. μπέζ. Μπέζ. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, ζάπινγκ, το Σαββατοκύριακο. Άλλο χρώμα πάλι το πολύ πλατό. ωραία. Υποψήφια. Υποψήφια. Επιτέλους, δικαιοσύνη. Ρε παιδιά, εγώ έχω πρόβλημα ή βλέπω το πλατό κάθε μέρα διαφορετικό. Όχι, είναι άλλες γωνίες, ρε παιδί μου. Έχει άλλα χρώματα, άλλες γωνίες. Απλά Γέννη αυτό από είναι εξαιρετικό που έβαλες. Μπράβο, Μπίλιο, ζάπινγκ, Μπίλιο. Σ' αρέσει, ρε Γιώργο, γιατί είναι και αγαπημένη σου. Εντάξει, δεν θα μιλήσω για το πρόσωπο έτσι κι αλλιώς. Θα μιλήσω για τα ρούχα. Είναι Δεν είναι φωτομοντέλο πάντως, παρουσιάζεται θέλω να σου πω. και πάλι είναι ο τρόπος που τα λες και τον άλλο τον κοιτάς στα μάτια όταν μιλάει στις ειδήσεις. Ωραία. Αλλά δεν μ' αρέσει αυτό Και το όρθιο είναι χάλια. το σύνολο. Το παντελόνι είναι τη συγχωρεμένη, δεν στέκεται καλά. Έπρεπε να είναι ένα ωραίο στενό παντελόνι για να φανεί ωραίο. Δεν είναι. Όχι. Ας μην το θυμόμαστε καλύτερα αυτό το ντύσιμο. Παιδιά, δεν φοράει ποτέ στενά για κάποιο λόγο. Γιατί ενώ πιστεύω ότι έχει ωραίο κορμί και θα την κολακεύουν τα πιο Δεν στενά. ξέρω γιατί. Ζάπινγκ τότε. Άμα δεν έχουμε την απάντηση. Καλή είναι. Τι έχει μες στα αυτή Και της. πετάει έτσι. Το ακουστικό Το είναι. ακουστικό είναι. Ας τη το πιάσουνε λίγο, ρε παιδί μου. Εν πάση περιπτώσει, το ντύσιμο δεν είναι κακό όμως. Όχι, είναι ωραία σήμερα. Από Νομίζω κάτω ότι είναι τι φοράει. από τα Ωραία, είναι καλύτερα που μαύρο έχει. τζινς. Μαύρο τζιν. Ναι. Το κολλιέ δεν μ' αρέσει εμένα. Το... Το κολλιέ είναι τα σκέτο, χωρί τίποτα στο λαιμό. Δεν μπορεί, θέλει κάτι να βάζει πάντα. Δεν μπορεί να βγει απλή. Πάρα Είναι πολύ. ωραίο, υπάρχει βελτίωση, παιδιά. Βέβαια. Μπράβο. Συγχαρητήρια, keep going, zapping. Α, μάλιστα, εδώ δεν υπάρχει. Θες πήρε δηλαδή η κοπέλα αυτή. Ναι. Την έφαγε γρηγοράδα, Αμαρτία από το Θεό. Σήμερα είναι για λαδί. Δεν είναι κακό, αλλά είναι λίγο κατάβραδο. Εντάξει, είναι λίγο χωρίς τίποτα. Δηλαδή, αδιάφορο. Επειδή είναι μονόμο. Έκανε όμω μια προσπάθεια με το μαλλί τη γιατί είπε ότι δεν σε αρέσει καθόλου να κάνει κάτι και το πήρε σε κοτσίδα. Οπότε το βρίσκω κάτι αυτό. Θέλει αρέσει. κούρεμα. Τι κούρεμα. Να κουρευτεί. Θέλω να κάνω ένα ωραίο ρε παιδί μου, ένα σχήμα στο μαλλί. Κάτι να γίνει το μαλλί αυτό. Zapping. Το Πολύ ωραία κορίτσι σήμερα. μου. Ήταν πολύ ωραία. Και το παπούτσι, παιδιά, να δείτε. Δεν μ' αρέσει καθόλου το παπούτσι, Μαρία. Τι? Έπαθα με το παπούτσι, δεν Τι μ' λέει, άρεσε παιδιά? καθόλου. Τι ήταν το παπούτσι, δεν το πρόσεξα. Τι παπούτσι ήταν- ήτανε. Έλα, παιδιά. Εξαιρετικό. Ναι, δεν Εξαιρετικό. πάει με το καρό Τι πάνω, ρε λες, παιδιά. καλέ. What are you talking about? About the truth of fashion. Δεν πάει νομίζω. Είσαι πίσω λίγο γιατί το πουά με το καρό φέτο συνδυάζεται μια χαρά.
Καρό που κάμισο. Για πες. Διαλέγεις κάτι μέρες να το πεις. Μίλα. Σκέψου να φορέσεις ένα καρό. Με ένα ωραίο πουάδε. Σου ρουφήξω το αίμα καμιά ώρα. Με ένα ρεπουάρ. Μαρία, πες λίγο. Κατερίνα, Για τον ντύσιμο, όχι, είναι- άσπρο, αυτή πήρε τον δρόμο της. Θα μιλήσω με τη Ζαρίφη. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το ντύσιμο σήμερα. Α, παιδιά, εμένα καθόλου το παπούτσι αυτό. Γιατί γελάμε ρε παιδιά όλοι. Μαρία, το είδαμε όλοι το σουτιέ, να δούμε και την άλλη είναι πλευρά. μαύρο. Τι να κάνω τώρα, ξέρεις τι, έχω βάλει το μικρόφωνο και το παίρνει το βάρος του μικροφόνου, όχι τίποτα άλλο. Γιατί δεν το πιάνεις πάνω σου, τιάνει μικρόφωνο που κάμισε Α, τριπλέτα της ευχαριστώ. επιτυχίας. Εντάξει Νικό μου. Μάλιστα. Κάλυψε χρόνο. Καλύπτει το χρόνο, καλύπτει και η Ελένη, αφού την έχουμε δίπλα είμαι οκ. Απλά θέλω να πω ότι δεν μου αρέσει το παπούτσι. Ζάπινγκ. Εμείς τρελαθήκαμε. Την αγαπώ. Είναι ωραίο και αυτό που τρελαθήκατε. Το παπούτσι της κορυφαίου που είναι η λαμέ γόβα σε χρυσό, θέλω να το δείτε. Δεν είναι πάνω. Όχι, δεν είναι γόβα νομίζω. Είναι αυτό το πασουμάκι στυλ, έτσι το περίεργο μπροστά. Το ντύσιμο είδα. είναι εντάξει απλό, Ναι. οκ, ένα μαύρο, οκ, απλό. Το μαλλί της είναι πολύ ωραίο, είναι και όμορφο κορίτσι. Νομίζω πως το παπούτσι, παιδιά, είναι λάθος. Είναι πολύ βραδινό. Τόσο είναι πια βραδινό. στρας χρυσό από κάτω. Τι λες, εσύ ετοιμοθάνατη. Α, εγώ. Για μιλάμε. Εγώ πρέπει να φύγω. δεν ξέρεις. Τι έχεις να πεις, κάτι σε χρησιμοποιήσουμε σήμερα το 2 ώρο, για πες. Όχι, δεν μ' αρέσει το παπούτσι, έχεις απόλυτο δίκιο. Και θέλω να σου πω κάτι. Μ' αρέσει, δεν ξέρω αν την κολακεύει πολύ αυτό το μήκος. Ήθελες της λίγο πιο φούστα. μακρύ. Ή λίγο πιο μακρύ, λίγο πιο κοντό. Δεν μ' αρέσει όταν κόβεται στο γόνατο. Εντάξει, σε πάση περιπτώσει, ζάπινγκ. Η Κατερίνα, Η Κατερίνα μου αρέσει. Παπακοστοπούλου. Θα ήθελα να βγάλει το κρεμαστό στο λαιμό. Μπράβο. Μ' αρέσει το μαλλί που είναι πολύ απλό, ωραίο χρώμα, τη πάει, μαυρισμένη ακόμα. Δεν μου αρέσει αυτό, το προσπερνώ. Ένα απλό ραντό. Δεν σας αρέσει, όχι. όχι, για το μαυρισμένη. Και εσύ είσαι λίγο Ναι, μαυρισμένη τώρα που το λέμε. θα σπρίσω, θα βάλω νεύτη. Ασβέστη. Να βάλετε τα Θα σβέστη. βάλω ασβέστη. Και εσύ λίγο να σπρίσεις. Εγώ. Ναι. Εγώ άσπρη είμαι. Κάτασπρι. Αυτό δεν Και από τον έχω. ήλιο ξεσασπρώτε. Δεν έχω κάνει σολάρι μου 2 μήνες σκέψου. Τι Η λες τώρα. οικονομική κρίση και εσένα, Ναι. σε χτύπησα λύπητα. Ναι. Μπράβο, Σου Κατερίνα. μένει όμως η Κατερίνα. Παιδιά, δεν είμαι, όχι, δεν είμαι καθόλου μαύρη. Δεν πας περιπτώσει κοπέλα. Ναι, θα ήθελα να λείπει αυτό από το λαιμό και να φορούσε 2 σκουλαρίκια μεγάλα. 2 κρίκους ήταν πολύ ωραίο έτσι με το ωραίο ντεκολτέ ναι. που έχει. Ναι. Παιδιά, δεν είναι ωραίο και το φανελάκι αυτό. Πρέπει να Και είναι. λίγο ύπνου. Είναι λίγο μπράβο ύπνο. Δηλαδή υπάρχουν φανελάκια ή πιο χοντρή τυράντα να φαίνεται λίγο σαν μπλουζάκι. Εντάξει, δεν είναι κακό όμως. Ζάπινγκ, ρε παιδί μου, να είμαστε και λίγο καλοί μερικές φορές. Σακύρα. Η Σακύρα, παιδιά, κοιτάξτε με διαφορετικό μαλλί. Νομίζω πρώτη φορά τη βλέπουμε με τέτοιο μαλλί. Ισιωμένο, κοτσίδα και αφέλειες. Είναι Μ' άρεσε. πολύ σοβαρή και το φόρεμα είναι πολύ ωραίο. Είναι λίγο 50 στο κόψιμο. Και το σκουλαρίκι, ωραία, η ρίζα της λίγο έχει πρόβλημα. Είναι πάντα έτσι. Μην τα πιάνει κότσο. Δεν βάφεται. Όχι, απλά την έχει έτσι πάντα τα μαλιά τη. Φαίνεται πάντα η ρίζα τη εκεί. Κάνει μοναντάδιες. Ναι, ας το κάνει λίγο πιο καστανό αυτό το μαύρο από μέσα. Εμένα μου Λίγο αρέσει πιο πάρα γλυκό πολύ. ζάπινγκ. Σ' αρέσει και η Σακύρα. Άπο, ναι. Και ο Πικέ. Το ίδιο σακάκι, αλλά με διαφορετικό. Ναι. Γιατί Amy. Why Amy. Το μαλλί εμένα δεν μ' αρέσει. Και το μπλουζάκι δεν ταιριάζει, ρε παιδιά, αυτό που φοράει το πετρόλ με Ούτε το εμένα άσπρο. μ' αρέσει. Δηλαδή, Α, Amy, μάλιστα, δηλαδή, δεν μας αρέσει τίποτα. δηλαδή. Ζάπινγκ. Να βάζουμε συνέχεια δηλαδή. Κούκλα μου. Τέλειο χρώμα. Κοίτα, ήταν ωραίο το χθεσινό. Νομίζω όμως ότι για Έλλη Είναι απλό. είναι απλό. Δηλαδή, Θα οκ. περίμενα, εντάξει, οκ που έβαλε αυτό το κεραμιδί, καλά έκανε. δεν Είναι μπορώ να βέβαια βάζει το κάθε πιο μέρα in έντονο. χρώμα φέτος. Ήμουν σίγουρος, Ναι, δεν ναι. συζητώ. Νομίζω πως δεν μου αρέσει τόσο πολύ, δεν με πειράζει που είναι άσπρο, που είναι κλασικό συνδυασμό. Αυτό το πουκαμισάκι, το πουκαμισάκι δεν μου Μ' αρέσει αρέσει μέσα. πάρα πολύ εμένα, διαφωνώ πολύ μαζί σου. Δεν σε βγάλει και καλό αυτό, λέγε πες. Γιατί άμα φοράγε ένα απλό πουκαμισάκι ή ένα απλό φανελάκι λευκό, θα ήταν διάφορο. Είναι αυτό που κάνει έτσι, ανοίγει λίγο. Έχει αυτή την Έχει μια τσαχπινιά. τσαχπινιά, μπράβο. Δεν με ενθουσιάζει εμένα και τη λατρεύω την Έλλη. Εκεί το κομματάκι βλέπω τα βρίσκουμε. Ναι, Αυτό δεν είναι. θα φεύγετε. Επικοινωνούν. Ό,τι καλά.